καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε τύποι ανθρώπων σε ξενοδοχεία. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Και να μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μου. Να κάνετε εδώ πάνω και στην κολλητή μου και στην αδερφή μου. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Ας περιμένουμε τον πρώτο μας πελάτη. Τι κάνετε? Γεια σας. Θέλω ένα δωμάτιο. Ένα δωμάτιο. Ποιο δωμάτιο? Το πιο καθαρό. Ναι, οκ. Ελάτε να σας δείξω. Ποιο? Το πιο καθαρό νομίζω το 2. Το οποίο, ευχαριστώ. Μισό να το πάρω. Δίνετε λίγο το κλειδί. Ναι. Δίνετε λίγο το κλειδί. Να, ορίστε, πάρτε το. Ευχαριστώ. Τώρα βγείτε έξω από το δωμάτιο μου γιατί θέλω να κάνω κάτι. Να σας ρωτήσω κάτι. Ναι, Μπορούμε να πάρουμε κοκακόλα από εδώ και ένα ψυκτικά? ναι, φυσικά. Αλήθεια, θα πάρω. Τώρα πάω να βρωμίσω το δωμάτιο. Εννοούσα να το... Παιδιά, τι ήταν αυτή, τέλος πάντων. Ελάτε λίγο να πετάξουμε λίγη κοκακόλα. Ναι. Τι πράγμα? Ναι, κοκακόλα, πάρτι. Τώρα και στο μπάνιο να το κάνουμε χάλια. Ναι. Παρακαλώ, ανοίξτε μου. Χάλια θα έκανα. Yes, θα με διώξουν και πάλι. Ανοίξτε μου. Ποιος είναι? Εγώ είμαι, ανοίξτε μου. Γιατί είναι έτσι το δωμάτιο? Έτσι το είχατε, καλά, έτσι το είχατε. Δηλαδή το πιο βρώμικο μου δώσατε. Αν είναι δυνατό. Τι λέτε μωρέ, το δωμάτιο ήταν πεντακάθαρο. Δεν ήτανε χάλια. Bye. Καλά παιδιά, ας περιμένουμε και το δεύτερο πελάτη, τέλος πάντων. Να δούμε τι άλλο θα δούμε σε αυτή τη δουλειά. Ας περιμένουμε τώρα τον επόμενο πελάτη. Ποια έρχεται? Καλά, αυτή πώς είναι? Γεια σας, τι κάνετε? Καλά είμαστε, μόνο το άλογο να το πάρετε από εδώ. Να το βάλετε εδώ στη γωνία. Τι εννοείτε, να πάρω τον Philip? Αυτός είναι ο Philip. Ναι, όμως εμποδίζει την είσοδο στους πελάτες. Ενδιαφέρει, εντάξει, μπορώ να πληρώσω. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου, έχω money. Ναι, εντάξει. Δείτε λίγο. Κάνω μπάνιο με λεφτά, τι εννοείτε? Λοιπόν, θέλω το πιο ακριβό σας δωμάτιο, αν έχετε. Το πιο ακριβό είναι 2. Όμως θέλει λίγο καθάρισμα. Ναι, όχι λίγο, πολύ καθάρισμα. Θέλω λίγο να βγάλω και story, οπότε αν μπορείτε καθαρίσετε το λίγο. Εντάξει, θα πάω να πάρω την καθαρίστρια. Ναι. Το καθάρισες, Πόπι, εντάξει, Πόπι. Ναι. Το καθάρισε η Πόπι, η καθαρίστρια, με συγχωρείτε. Θα θέλω να βγάλω λίγο story. Εντάξει, φεύγω. Φύγετε. Λοιπόν, 3, 2, 1. Γεια σας, παιδάκια. Τι κάνετε? Λοιπόν, εγώ είμαι στο ακριβότερο δωμάτιο αυτού εδώ πέρα του ξενοδοχείου. Και έχω να σας πω πως είναι τέλειο. Ελάτε άμα θέλετε. Δείτε εδώ, έχει και κομπιούτερ. Ναι, γενικά είναι υπέροχα. Βέβαια δεν είναι τόσο ακριβό, είναι πάρα πολύ φθηνό, οπότε θα τους κάνω κίνηση γι' αυτό, αλλά κατά τα άλλα όλα τέλεια. Τι λέει, παιδιά, αυτή, ό,τι να είναι. Κρυφά ακούγατε. Όχι, ήμουν σε αυτό το δωμάτιο εδώ να δω αν είναι καλά. Ποιος είναι αυτός? Δεν το ξέρω. Παρακαλώ, φύγετε. Εγώ θέλω να πάω μέσα στο δωμάτιό του. Γεια σου, τι κάνεις? Έχετε ένα... Γιατί δεν μου είπατε ότι έχετε έναν μπράτσαρα εδώ? Θα του κάνετε ministry. Ναι. Το κούκλε. Ένα λεπτό να τον πυροβολήσω, με συγχωρείτε. Τι να κάνεις εκεί? Τίποτα. Ναι, γεια σας. Τώρα εδώ πέρα, δείτε πόσο όμορφος είναι. Ποιο είναι το ονοματάκι σου? Δεν μιλάς, ντρέπεσαι.
λίγο το story, αλλά τώρα είμαστε κάτσι. Λοιπόν, πού πήγες, Άκημα, το γλυκούλης μου. Λοιπόν, αυτά, πάω στο δωμάτιό μου. Τι είναι αυτό το πράγμα εδώ μέσα, όλη την ώρα με ένα όπλο, θα σας κάνω μήνυση. Όχι. Θα γράφω σε αυτό εδώ πέρα ό,τι κακό κάνετε σε αυτό το εδώ πέρα το ξενοδοχείο για να μην ξανά. Εντάξει, θέλετε να πάτε τώρα μια βόλτα, να εξερευνήσετε την πόλη, να πάτε να χαθείτε, εννοούσα, να πάτε να εξερευνήσετε την πόλη. Λοιπόν, θα πάμε το private jet μου. Πού είναι? Α, όχι, καλά, εδώ είναι τα μάξι μου. Α. Γεια σας. Γεια σας. Δεν να σας πατήσω. Παναγία μου. Κοπέλο μου, είστε καλά? Πάτε καλά? Όχι, δεν πάω. Φύγετε από εδώ, μη σας πυροβολήσω. Παιδιά μου, όλους τους τρελούς εδώ πέρα. Καλά. Έλεος, φύγε. Παιδιά, αν σας άρεσε το βιντεάκι, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Πείτε μου κάτω στα comments τι άλλο βιντεάκι να κάνω με την κολλητή μου. Και αυτά, bye!